And the wonderful thing about that is that it speaks to people. One is the loneliest number that you'll ever do. Two can be as bad as one. It's the loneliest number since the number one. One is the loneliest number that you'll ever do. Παιδιά, το πιστεύετε ότι επιτέλους έχω καφέ και κάψουλες Νεσπρέσο και δεν χρειάζεται να παραγγείλω καφέ. Girls math πριν πάω διακοπές για να εξοικονομήσω τα λεφτά μου. Πήρα κάτι καινούργιες κάψουλες. Τώρα αυτές τις μέρες χρησιμοποιώ αυτήν εδώ. Μοιάζει κάπως έτσι. Για μεγάλη. Και τη συνδυάζω με αυτήν. Φαίνεται. Έχει αυτά τα σχεδιάκια. Και βγαίνει αρκετά ωραίο αποτέλεσμα και επίσης εγώ πάντα βάζω ευαπορέ όταν φτιάχνω νεσπρέσο, γιατί αλλιώς δεν μου αρέσει νεσπρέσο. Αλλά... Εγώ πήγα να σας δείξω τα γατάκια μου. Αυτός είναι ο Χοντρορόμπιν. Όμορφος. Τους αρέσει πάρα πολύ να κάθονται στο παράθυρο. Παιδιά, δεν έχει παχύνει πάρα πολύ. Τώρα βλέπω την ουρίτσα του και είναι πολύ χοντρέλος. Χοντρέλος. Παιδί μου. Καλημέρα λοιπόν και από το κλασικό μας background εδώ στην αγαπημένη μου κουζίνα. Κοιτάω κάτω γιατί εδώ είναι το άλλο μου μωρό. Να το. Το μαμάκι μου. Το βλέπετε. Ναι, όμορφος. Σήμερα έχουμε Παρασκευή. Για κάποιο λόγο νιώθω ότι έχουμε Σάββατο. Πρώτη γουλιά καφέ. Δεν ξέρω τι να φάω για πρωινό. Κανονικά θέλω να φάω το πιτάκι μου, αν και δεν πεινάω καθόλου. Αν και χτες έπρεπε να φάω πιο πολλές θερμίδες γιατί είχα διπλή προπόνηση. Δεν έφαγα πιο πολλές θερμίδες, οπότε δεν ξέρω, θα δω μας το Σαββατοκύριακο πώς θα τα πληρώσω. Αλλά ήθελα να κάνω το πιτάκι μου, δεν έχω ασπράδι και τώρα λυπάμαι να χαλάσω τα αυγά για το ασπράδι μου, αλλά μάλλον αυτό θα κάνω. Το τρομερό είναι ότι το άλλο Σάββατο εγώ θα είμαι στην Άξο. Έχω μεγαλώσει πάρα πολύ το 2026, παιδιά. Πάμε να κάνουμε το πιτάκι και θα τα πούμε άλλη φορά αυτά. Για αρχή θέλουμε μια μπανάνα. Εγώ βάζω γύρω στα 80 γραμμάρια, τώρα λίγο παραπάνω, λίγο λιγότερο δεν με νοιάζει, γιατί το βάζω στο γιάζο και φτιάχνω τα μάκρος μου μετά. Την οποία την κάνω smash, όσο πιο μαύρη, όσο πιο όριμη, τόσο πιο μαλακή και γλυκιά. Ωστόσο, είμαι κομμάτια, γιατί χθες έκανα διπλή προπόνηση. Είχα glutes και είχα και πιλάτες. Και καταλαβαίνετε, πηγαίνω με πι. Έχω και ένα αυγενικό, και τότε είμαι λίγο... Εγώ βάζω γύρω στα 50. Λοιπόν, ασπράδι μέσα στο μπολ. Κανονικά εγώ βάζω 130 ασπράδι. 122. Κανονικά εσείς βάλετε 130 ασπράδι, βγαίνει γαμάτο, δεν έχετε ανάγκη. Μετά βάζω υγρή βανίλια, προαιρετικό, αλλά το κάνει πιο νόστιμο. Το πιτάκι μου είναι έτοιμο, πανέτοιμο. Και έχει έρθει η ώρα. Για toppings θα βάλω ένα ροδάκινο. Αυτή τη φορά πήρα λευκό. Πρέπει να πάω στο σούπερ μάρκετ σήμερα. Θα μπορούσα να το κάνω και full day of eating αυτό το βίντεο. Οπότε, άμα το πάρω απόφαση, θα σας βάλω και τα μάκρος μου. Αυτό το σημείο. Ήρθε η ώρα για το πιο ωραίο φυστικό βούτυρο όλου του κόσμου. Είναι φυσικό. Νομίζω η τιμή του είναι full value for money συγκριτικά με τα υπόλοιπα. Είναι 1 κιλό και έτσι έχουμε 20 γραμμάρια φυστικό βούτυρο. Και μετά βάζουμε και 10 μέλι. Το πάρω με κανέλα και ολοκληρώνω με χοντρό αλάτι. Κετσούπ είναι μαγικό. Ο μαμάκης έτσι κάνει καστούρι. Δεν ξέρω ποιοι είστε εδώ από τότε που ήρθαμε σε αυτό το σπίτι από το Instagram, αλλά αυτά είναι από φελιζόλ και τα είχε βάλει η μαμά μου με τη ζούμπη μου. Και ο Ρόμπιν ανακάλυψε ότι είναι από το φελιζόλ. Και κάποιος έρχεται και τα τρώει εδώ. Τέλειο. Ευχαριστώ πολύ, Ρόμπιν.
Σήμερα δεν έχουμε προπόνηση όπως καταλάβετε, γιατί έχουμε πάει όπου υπάρχει μπαλκόνι με ανοιχτή σίτα. Ο Ρόμπιν είναι πάντα πρώτος. Το βρωμομορό μου πάντα πρώτο είναι. Και εδώ είναι το άλλο μου βρωμομορό. Το άλλο μου βρωμομορό. Ωπα παιδιά, έχει καλοκαιριάσει. Φίλε, έχουμε Ιούλιο. Και εγώ δεν έχω καταλάβει τίποτα. Δεν έχω καταλάβει πόσο έχει περάσει ο καιρός. Δεν είναι τρομερό που το άλλο Σάββατο εγώ θα είμαι στην Πάρο και θα λιάζομαι. Πού θα είμαι? Στην Άξο θα είμαι, στην Πάρο. Ωπα λακά. 5 ευρώ και 10 λεπτά τα ψηλά στον Χρήστο. Να είσαι καλά, αγόρι. Και τη δεύτερη τρίτη. Ναι, 3 σελίδες. Ωραία. Σελίδες, εισαγωγή. 1,3. Όχι, ασφάλεια έχει το αμάξι. Δηλαδή το βλέπεις online. Δεν είχε ασφάλεια, και άλλο ξεκαλύφθηκε κιόλας. Ναι. Χαίρομαι πολύ. Το πεζό αυτό έχει ασφάλεια. Μπορεί να είναι το προηγούμενο. Αφού είναι με τις πινακίδες, ρε. Είναι μια ιστοσελίδα που βάζει το αφημί και τις πινακίδες και σου λέει μέχρι πότε και τι ασφάλεια έχει στο αμάξι. Έχει φτάσει 4 παρά 10, μπορεί να μην τα έχουμε πει πάρα πολύ, δεν πεινάω, δεν έχω κάψει σχεδόν τίποτα. Λοιπόν, το μεσημεριανό μου είναι 100 μακαρόνι άβραστο, 2,20 με 2,20 μαγειρεμένο άπαχο κιμά, το τυράκι του Θεού είναι, δεν το μετράμε. Τρώω μακαρόνια με κιμά για μεσημεριανό βραδινό πάνω από 1 χρόνο, συνεχόμενα. Ποιοι είμαστε έτοιμοι να τρακάρουμε τη ζούμπη που είναι από πίσω? Πάμε να κάνουμε ένα supermarket haul. Επίσης δεν πρέπει να ξεχάσω απορριπαντικό, κορίτσια, για τα ρούχα. Δεν μας πούνε και βρωμιάρες. Αχ, ο αφιένας μου. Σιγά. Ησυχά. Θέλω απορριπαντικό. Κανονικά παίρνουμε κάψουλες, αλλά έβρικα baby. Baby, δεν έχουμε baby, απλά συνήθως αυτά νιώθω ότι είναι πιο ακριβά. Γάμισε το. Ρε φίλε, γιατί είναι άδεια τα απορριπαντικά? Τα skip πανάκριβα. Αυτό το νέο μάτι θα πάρω. Πού πήγε? Λοιπόν, τώρα περιμένετε να δω τι μου έχει στείλει η Ζούμπη. Σίγουρα θέλουμε ρύζι και μακαρόνι. 2 τζάσμιν, ριγκατόνι, λίγο πατάτα, σοκολάτα, ρύζι. Ωραία. Ρύζι 3 πακέτα. Σιγάρα, τι είμαστε, Κινέζοι είμαστε. Επιτέλους έχει προσφορά τα raspberries. Λοιπόν, τώρα παίζουμε μπάλα, brother. Ανανάς, blueberries και raspberries. Τα έχει όλα προσφορά. Καλά, τρελάθηκα. Και αυτά. Τα αγαπώ αυτά. Ή μάλλον στο κρεβάτι το αλλάζεις. Φωτογραφίες στέλνεις από το Λούβρο. Στα πόδια σου κύματα όταν διαβάζεις. Λοιπόν, θα αφήσω εδώ τα μούρα μου και πάω να τακτοποιήσω τα πράγματα. Εν τω μεταξύ, για 2 σακούλες σούπερ μάρκετ πληρώσα 55 ευρώ. Σας είπα ότι θέλω να κάνω ψωμί. Παιδιά, θέλω να φτιάξω ψωμί. Δεν θυμάμαι να σας το είπα. Η ώρα έχει περάσει, έχει πάει 10 παρά 20 και για του λόγου τελειθές δεν έχω κάνει τίποτα. Απλά έκανα doom scrolling, δεν ξέρω, είχα πολύ καιρό να δω YouTube και να ράξω στο καναπέ, οπότε έκατσα εκεί 2 ώρες, απλά μάζεψα τα πράγματα. Ρόμπιν. Η αλήθεια είναι ότι δεν πεινάω, αλλά πρέπει να φάω τουλάχιστον τις 2 που έχω, 2.000 θερμίδες που έχω στα μάκρος μου. Τώρα για την πρωτεΐνη μου θα φάω 3 αυγουλάκια τηγανιτά, τέλος πάντων, χωρίς πολύ λάδι, μια φέτα ψωμί στο air fryer και μια φέτα Arla protein για να καλύψω λίγο την πρωτεΐνη. Και μετά, επειδή τέτοια είμαι, θα φάω τα τελευταία κομμάτια από το τσουρέκι που έχω αγοράσει τις προάλλες με βούτυρο και μαρμελάδα που αγαπώ. Το τρίπ σας έλεγα είναι αυτό.
Ωραία. Είμαι στις 1738. Το βραδινό μου είναι στις 400. Λοιπόν, οπότε θα μπορώ να φάω και αυτό που ήθελα. Εγώ είμαι πάλι, χωρίς μικρόφωνο βέβαια, γιατί το έχω αφήσει μέσα και βαριέμαι να πω. Ρομπίν, θα σου σε κρεμάσω ανάποδα, Κατάπια τα αυγά μου που εγώ δεν πεινούσα, δεν ξέρω τι έπαθα. Και τώρα θα φάω το τσουρεκάκι μου με τη μαρμελαδίτσα μου. Μου άξινος. Τι έλεγα, ναι. Με τη μαρμελαδίτσα μου, το βραδινό μου, το dessert μου βασικά, είναι αυτό. Και εμείς με το χοντρό Ρόμπιν θα τα πούμε αύριο. Παιδιά. Μπράβο μωρό μου. Πάμε να φάμε. Μαλάκα χοντρέ, πας καλά. Ρόμπιν, πάμε να φάμε. Ωραία φίλε. Σήμερα το βράδυ ήταν το πρώτο βράδυ που δεν ένιωσα ότι έρχεται να με πάρει αγκαλιά και να με πνίξει. Ναι. Δεν ξέρω πώς τον πάταγα στον ύπνο μου. Τον πάταγα. Επειδή τον λένε μπάτι. Το καφεδάκι μου δεν είναι τελευταία κούπα. Εγώ το έχω κάνει manifest αυτό εδώ. Ζουμπάκι, θες μία ή δύο κάψουλες? Επειδή η κουζίνα είναι χάλια, δεν την έχουμε μαζέψει ακόμα, η μόνη λύση είναι η βρώμη που μου έδειξε η Ζούμπη και φάγαμε και στο προηγούμενο βλογάκι μαζί νομίζω. Λοιπόν, θα βάλω 40 γραμμάρια βρώμης. Εδώ που είμαστε βάζουμε σοκολάτα 20 γραμμάρια. Και τώρα από τα raspberries και τα blueberries και τα blackberries που έπλαινα χτες, θα βάλω μερικά. Οπότε, να το. Πες. Πες, μαμά, σε αγαπώ. Πες τα παιδιά, μαμά, σε αγαπώ. Λοιπόν, παιδιά, έλα, πολύ το κολοβαρέσαμε. Πολύ. Κανένα γιατί δεν με θέλει. Πάμε να αλλάξουμε να πάμε γυμναστήριο. Η ώρα έχει πάει 10 και. Θα βάλω Sig από κάτω, Define από πάνω. Το Define με κόβει. Γιατί έχουμε μεγάλωση. 55 και 7 ζυγίστηκα σήμερα, έτσι. Πάω να αλλάξω και έρχομαι. Άλλαξα. Όμορφα παιδά, καλώς ήρθατε στην προπόνηση Upper. Είναι η καινούργια προπόνηση που σας λέω και ξεκινάμε με ώμους, εννοείται. Τι άλλο χάβαζε. Να κάνουμε ένα ζέσταμα. Όλα τα σετ μου είναι ρίρο. Βέβαια ακόμα έχω αυγενικό, οπότε δεν ξέρω πώς θα πάει αυτό. Ήταν ένα παλικάρι δίπλα που είχε αφήσει τον καφέ του και έπινε από ποτήρι που έχω σχεδιάσει εγώ. Μόνοι εσείς είστε στους στενούς το ξέρετε αυτό. Μπήκα προηγουμένως σε ένα βαρύ και πάμε να μπούμε τώρα ελαφρύ. Θέλουμε 11 με 15 επαναλήψεις, οπότε θα βάλω 22,5 και ο Θεός βοηθός. Το βαρύ μας ήταν στα 30 και έβγαλα 10 επαναλήψεις. Δεν ξέρω πώς το έκανα, η αλήθεια είναι. Γιατί είναι και τρίτη άσκηση. Το μπάλκ δουλεύει ώρες. Μου έχει τελειώσει και η περίοδος, οπότε μετράει φουλ. It's a wrap. We are back home, babes. So, today... Όχι, πλάκα. Λοιπόν, τελειώσαμε την Είδα τα δημητριακά που μου είχε ετοιμάσει η Ζούμπη, αλλά εγώ δεν θέλω αυτά. Μόνο αυτά έχω να φάω. Εγώ νόμιζα ότι έχω να φάω τα KitKat μου. Έχω ξεμείνει από τα KitKat μου.
Τι πάθαμε τώρα. Τέλος πάντων, ό,τι έχουμε είναι το post-workout δημητριακά. Τώρα χρησιμοποιώ αυτά. Τελευταία χρησιμοποιούσα τα KitKat, τα οποία τα έχω λατρέψει. Και τρώω γύρω στα 80 γραμμάρια. Θα πάω να ξεπλώσω, να βγάλω αυτά τα ρούχα, να βάλω air condition, να κάνω λίγο δουλίτσα και λίγο edit και θα το πούμε μετά. Ναι, ναι. Είναι τώρα αυτά, παιδιά. Έχει έρθει η ώρα, παιδιά, να φτιάξουμε το ψωμί. Τα γατιά μου κοιμούνται και τα δύο στον κάκτο τους. Δεν ξέρω πώς θα πάει αυτό, νομίζω θα χεστούν πάνω τους και δύο, αλλά θα κάνουμε τη συνταγή του Άκη για ψωμί. Θέλουμε μίξερ. Καλά, πώς γίνεται ρε φίλε να σκέφτηκα να βάλω το μίξερ στο πιο ψηλό ντουλάπι. Παιδιά, τη συγκεκριμένη συνταγή έβλεπα φωτογραφίες που έχουν ανεβάσει στο site και όλοι έχουν κάνει ψωμάρα, φίλε. Δεν γίνεται να του κάνω εγώ χάλια. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι! Αγα... Τρώμαξε. Έχω βάλει το γάτζο και ο Θεός βοηθός τώρα. Παιδιά, πραγματικά, αν αυτό το μίξερ είχε μιλιά, θα μου έλεγε «Άσε με μωρή μαμένη». Αλλά πάλι καλά δεν έχει μιλιά. Τα χέρια μου τα έχω πλύνει, δεν ξέρω αν σας το είπα. Λοιπόν, μέσα σε ούτε 10 λεπτά έχει γίνει έτσι. Α, κολλάει, Πάλι καλά που έβαλα λίγο λάδι. Την οποία την κάνεις έτσι λίγο πιο γλυκιά μπαλίτσα. Wow, αυτό είναι το ψωμί. Και θα την αφήσεις με μεμβράνη σκεπασμένη είτε σε θερμοκρασία δωματίου είτε στο φούρνο, ξέρω εγώ, το έχεις βάλει στους 50 για 5 λεπτά και το αφήνεις μια ώρα. Έφτιαξα κάτι γρήγορο να φάω και επειδή δεν είχα πρωτεΐνη τύπου κρέας, έκανα 100 ασπράδι, ένα αυγό, 50 cottage, ντοματίνια, πιπερίτσες, στο ξύδι, μια φέτα ψωμί, ντιρόλο άρλα protein, πώς λέγεται. Και πάω να το απολαύσω. Πάμε να κάνουμε ένα πολύ γρήγορο get ready with me. Καλά, ό,τι κάνω, λίγο να βαφτώ, να μην φαίνεται ότι είμαι άπλητη. Μαντέψτε ποια θα φοράει για όλες τις επόμενες εξόδους της αυτή την μπλούζα. Σε αυτό το σημείο να σας πω ότι το υποτιθέμενο ψωμί μου έχει ολοκληρωθεί. Ενώ ότι το έχω αφήσει στο φούρνο να κρυώσει. Βέβαια, από μακριά που το είδα δεν μου φάνηκε για ψωμί, μου φάνηκε για σφακιανή πίτα, αλλά τέλος πάντων. Που λέει σήμερα θα πάμε να πιούμε μια Coca-Cola Zero, ρε αδερφέ, θα το ζήσουμε έξω. Γιατί έχει έρθει ο φίλος μας ο Βαγγέλης, ο οποίος έχει μετακομίσει μόνιμα Κύπρο. Ετοιμάστηκα. Μέσα σε ένα τετρατάκι, λοιπόν. Εντάξει, η κοτσίδα δεν είναι ότι έχει πετύχει και full, αλλά το πιστολάκι που η ζούμπη στεγνώνεται μετά το μπάνιο. Ωραία δεν είναι, ωραία. Φτού μου. Ευχαριστώ. Κουινάτο. Ξεκίνησα να πεινάω. Ο σκοπός μου ήταν να φάω το βράδυ, γιατί δίπλα, απέναντι τέλος πάνω από εκεί που θα πάμε, έχει μπεργκεράδικο. Αλλά εγώ δεν υπάρχει περίπτωση να την παλέψω μέχρι το βράδυ. Αυτή είναι η ζωή ενός natural bodybuilder. Τι είπα? Να κάνουμε και ένα outfit check. Μήπως ανοίξουμε και δευτερά μας. Οπαλάκια. Παιδιά, κοιτάξτε με αυτό το φως, τι ωραία που είμαι. Αυτού μου. Και όμως μου. Αυτού μου. Ρε, έτσι βγήκε το ψωμί. Η Ζούμπη λέει ότι είναι πολύ ωραίο, αλλά δεν ξέρω. Περιμένετε, να κάνουμε test. Παράλληλα τραβάω και story. Ρε Ζούμπη, πώς το τρως έτσι? Είναι έτσι το ψωμί μου, εντάξει. Ωραία, λοιπόν. Κόψω ένα κομμάτι. Τώρα το έβγαλα. Είναι καυτό, βγάζει. Λοιπόν. Ωραία το έκανα. Μαλάκα, είναι πολύ ωραίο. Μπράβο. Ναι.
Έλα μου. Φτάσατε. Όχι, τώρα ξεκινάμε. Α, Και βέβαια. 8 δεν είπαμε. Ναι, βέβαια. Εντάξει, οκ. Εντάξει. Πάρετε τον πλησιάζετε για Μην ακούμε... Έχει μία ζύρο. Καρουμένος, ναι. Μαλάκα σχεδόν ποτέ δεν τρώω. Cheeseburger. 2 φορές την εβδομάδα πάω σε αυτή την πιτσαρία πίσω στην... Μία πατάτες πήρε. Αλλά δεν ξέρεις την πιτσαρία πίσω στην Αγία Σοφία. Τι μου λέει ο... Μια Ναπολιτάνικη. Ω, και ναι! Πώς είναι αυτό που δεν βάζεις? Εγώ τι πήρα. Double burger. Ναι, ρε, καλώς είναι. Έχω το πιλί πάνω, ρε μάλλον. Πάλι είναι γενικό. Δεν είναι αυτό, ρε. Τίποτα, δεν τρώω. Μαλάκα όσο δεν έχω δει, πάει και παίρνει σελεδάκι και μαρκεί. Εντάξει. Με ψάρε, δηλαδή, δεν μου λένε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Διατζούγια. Ευχαριστώ. Και νόμιζα μέχρι τώρα το διατζούγια είναι αλλαδικό. Γιατί είναι ψάρι. Μα λέει και όμως είναι ψάρι, ρε. Πάμε να φάμε. Πεινάς. Χοντρέ, πάμε να φάμε. Πάμε. $56-35, τι έγινε ρε μαλάκα. Με πάτησε κάτω αυτό το μπέργκερ. Σαν άλλος σύμφωνας έφτιαξα το πρωινό μου και έχουμε 2 τηγανιτά αυγουλάκια, 1 φέτα τυρί, αυτό που σας λέω τόσο καιρό, και το δικό μου ψωμί. Και για τη φίλη μου τη Μάργη, έχω φτιάξει 2 φετούλες ψωμί με βούτυρο και μαρμελάδα. Το δικό μου ψωμί. Πάω να τα φάω και να δω blacklist. Οπαλάκια. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα Get Ready With Me. Έφαγα το πρωινό μου και έχω μαζέψει λίγο τα μαλλιά μου. Αυτή η κάμερα, ρε φίλε, μερικές φορές όντως με βγάζει σαν ζωντανή νεκρή. Και τώρα ήρθε η ώρα να ενυδατωθώ, να ψιλοβαυτώ, γιατί η μέρα είναι μεγάλη. Δεν το ήξερα. Το έμαθα όμως. Λοιπόν, θα κατέβουμε πάλι νότια να πάμε για καφέ με τα παιδιά. Τελευταία φορά που θα δούμε το Βαγγέλη, γιατί δεν ξέρουμε πότε θα ξανάρθει. Βέβαια, σας είπα, λογικά σας είπα, ο Βαγγέλης είναι έχει μετακομίσει τέλος πάντων και μένει μόνιμα τα τελευταία χρόνια στην Κύπρο. Τον Σεπτέμβρη στην Κύπρο γίνεται το WNBF, κάπως έτσι λέγεται, το οποίο είναι πάλι αγώνας bodybuilding, όπου θα κατέβουν αθλητές που παρακολουθούμε και εγώ και η Ζούμπη. Σκεφτήκαμε μήπως πάμε ένα σουκού. Φοβάμαι τα αεροπλάνα όμως. Η φάση όμως δεν είναι ότι φοβάμαι τα αεροπλάνα. Ποτέ δεν φοβάμαι τα αεροπλάνα. Απλά όταν εγώ είχα ξεκινήσει και πάθαινα τις κρίσεις πανικού, μου δημιουργήθηκαν πάρα πολλοί φόβοι. Ένας από αυτούς είναι το να μπω σε αεροπλάνο. Ουσιαστικά δεν φοβάμαι το ίδιο το αεροπλάνο. Φοβάμαι το ότι δεν μπορώ να φύγω άμα θέλω, το ότι δεν έχω την επιλογή. Βέβαια, όπως έλεγα και στα παιδιά χτες που είχαμε πάει για ποτό τέλος πάντων, εγώ έπινα κοκακόλα, είναι ότι έχω υποσχεθεί στη Ζούμπη μου ότι μέσα στο 26 θα πάμε στο εξωτερικό. Οπότε τι τώρα ή τώρα ή ποτέ. Δεν έχει νόημα να το αποφεύγω, πρέπει να το ξεπεράσω. Σε άλλα νέα σήμερα χρειάζεται να κλείσω καλοκαιρινές διακοπές, γιατί μπορεί τώρα που βλέπεις αυτό το βίντεο εγώ να είμαι στην Άξο, αλλά έχουμε άδεια καλοκαιρινή, ότι το μαγαζί θα κλείσει 15 με 30. Επομένως, εμείς έχουμε κλείσει διακοπές για 15 με 19 και για 20 με 24. Τις υπόλοιπες 24 με 29, αντί πες με 30, δεν έχουμε κλείσει διακοπές, γιατί δεν μπορούσαμε να συνεννοηθούμε με τα παιδιά. Βέβαια, χτες που βγήκαμε, εγώ συνεννοήθηκα με τη φίλη μου τη Ζήνα και τώρα it's all on me να κλείσω που θα πάμε διακοπές. Είπαμε μήπως πάμε στην Κύθνο που είναι και κοντά στο λιμάνι του Πειραιά, τέλος πάντων, δεν έχει πολλές ώρες και ακούγεται έτσι ωραίο. Πρέπει να το κορονίσω σήμερα βασικά. Ω παιδιά, έχει τρελή ζέστη. Και εγώ φοράω τζιν. Καλά, λες και έχω τίποτα κοντό να φορέσω.
Δεν έχει πάρα πολύ ζέστη. Έχει πάρα πολύ. Δύο φορές, αλλά έχει. Πάρα πολύ ζέστη. Τώρα μ' ακούς. Καλά είμαστε. Όχι, τώρα μ' ακούς πολύ καλά. Πάτα, έχει να γυρίσει την κάμερα. Είναι touch, κάτω δεξιά, έχει... Και δεν είχε παραπάνω. Απλά πάρε αυτό άμα θες να ακούγεσαι. Ή τρίπει αυτό ή όχι. Κάνε μας μια δήλωση. Να πεις να κάνουν subscribe στο μας τέλος... Κάνε μια δήλωση. Live your life to the fullest. Εγώ αυτό ήθελα να πω. Το ακούει το μικρόφωνο μου. Live your life to the fullest. Fullest. Όχι χαζός όμως. Fullest. Κατάλαβες. Κάνε μια δήλωση για την σημερινή ημέρα. Ανυπομονώ να πάμε διακοπές σε ένα μήνα περίπου. Δεν έχει για σήμερα. Ναι. Καλησπέρα. Τι κάνουμε? Κάνουμε καμιά ερώτηση. Πόσο τον έχει? Πολύ. Επόμενη. Έλα κορίτσι μου να πεις νερό. Θέλεις, έχει κι άλλο εδώ. Έχουν περάσει αρκετές ώρες από την τελευταία φορά που μιλήσαμε. Δεν έχετε χάσει τίποτα σπουδαίο. Βρεθήκαμε στην Πετρούπολη. Και ξέρετε τι είναι δίπλα στην Πετρούπολη? Το Ήλιον. Ξέρετε τι είναι στο Ήλιον? Τα αγαπημένα μου μπισκότα. Το κούκι! Και τώρα η Ζούπη μου, επειδή είναι πολύ καλός και ευγενικός, κάνουμε μια στάση πριν πάμε στο σπίτι. Να πάρουμε μερικά μπισκότα. Με είπε χοντρή, δεν ξέρω αν το ακούσατε. Ζηλεύει, γιατί τρώω ό,τι θέλω. Ζηλεύει. Και λέει κοιλιόδουλο. Κιλιόδουλη. Γλυκατζού θα έλεγε κανείς. Μου αρέσει το κούκι. Έχει γίνει το αγαπημένο μου μαγαζί. Σίγουρα θα πάρουμε ένα φιστίκι. Τρίβουμε να πάμε το πρωινό μας. Και άμα τρίβεις πάνω από το ψωμί με τη μαρμελάδα, φίλε, είναι γκέι. Καλά, εντάξει. Σίγουρα θα φάμε ένα φιστίκι τζαμ. Σίγουρα θα πάρουμε ένα... Πάει το κοσάρικο. Ένα αυτό με το λότ στο τριμμένο από πάνω. Α, το μορφές το μασόνι. Μπορούμε να πάρουμε ένα τιραμισού, έχουμε πολύ καιρό να πάρουμε. Και ένα classic, για να μην βαριόμαστε. We are back. Να σου δείξω τι πήρα. Κάτι καινούριο θα έχουμε. Όλε! Πήρα ένα μπρούκι, ένα double chocolate, ένα Belgian και ένα φιστίκι jam. Θα τα φάω τώρα, παιδιά. Μάλλον θα κλείσει αυτό το vlog εδώ πέρα. Αν και μπορεί να σας πάρω και αύριο. Ίσως να σας πάρω μαζί μου και άλλη μέρα. Αλλά θα βγει τεράστιο αυτό το vlog. Τέλος πάντων, σας κλείνω για να φάω. Φιλιά! Καλημέρα, καλή Δευτερούλα, καλή Κυριακούλα. Πάμε να κάνουμε το πρωινό μας check-in για να πάει καλά η εβδομάδα. Εγώ τη γουλιά καφέ. Θα πεις καλημέρα? Ναι. Εντάξει. Παιδιά, δεν είχα όρεξη πριν, είχα ξενερώσει, αλλά τώρα είδα το προζύμι μου και πάμε να το ταΐσουμε την πρώτη μέρα. Πού είναι το αλεύρι, το έβγαλα? Κάπου το έβγαλα. Ανά. Λέει Αργυρό. Πήγε, μη φαίνεσαι. Λέει Αργυρό ότι βάζουμε μισό φλιτζάνι αλεύρι. Εγώ θα πάρω μια κούπα τώρα. Το βάζουμε μέσα. Βάζουμε και 1/3 το ίδιο φλιτζανιού νερό. Νερό.
1 τρίτο. Ο Θοδωρής λέει ότι βρωμάει πάρα πολύ. Και έτσι πρέπει να μυρίζει. Σήμερα το ταΐζουμε πρώτη φορά. Μου αρέσει η μικρή 7 ώρα το βγάλω και βόλτα. Πω. Τι έφαγες για πρωινό, αστιόπιτα με βρώμη? Χαχανόπιτα, ναι. Σήμερα έχουμε quads. Δεν είμαι πολύ σε mood. Το πρωί βέβαια. Και σε 5 μέρες πάω διακοπές. Μπήκα πρώτη άσκηση καθιστό leg curl. Είναι από τις ασκήσεις που μπορώ να πιέσω, ρε φίλε, και μου αρέσει πολύ. Πάμε... Πώς λέγεται αυτό? Leg extension. Πάμε σε leg extension, λοιπόν. Τρελή άσκηση για το τρακέφαλο και ισχύει ότι αυτό το μηχάνημα γαμάει. Έχω μπει ήδη το ελαφρύ μου set στα Prime Leg Extensions και κάναμε με τα 40 κιλά. Δεν θυμάμαι, θα δω το βίντεο και θα σας πω. Νομίζω 12 επαναλήψεις, δεν μπορώ παραπάνω. Και τώρα έχω ένα set 8 με 11. Και κανονικά, ρε φίλε, θα πρέπει να βάλω τα 50, αλλά με τα 50 οριακά να φτάνω τα 8. Πάμε να μπούμε και βλέπουμε. Στα leg extensions έχω κολλήσει πολύ με τα κιλά, αλλά φτιάχνω την τεχνική μου. Θα γέλα για κάποιους που ασχολείται με το γυμναστήριο. Λοιπόν, πάμε να βγάλουμε 8. Θα βάλω λίγο μουσική, εντάξει. Το πώς βρεθήκαμε εδώ είναι μεγάλη κουβέντα, αλλά καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα Get Ready With Me. Το μαλλί μου και εντάξει, το outfit. Το μαλλί μου θέλω να παραμείνει ασχολίαστο και η ώρα είναι 9.30. Ξέρω ότι το σημερινό vlog δεν είναι από τα συνηθισμένα που κάνουμε έτσι παρεούλα, αλλά σήμερα ήταν μια πολύ πιεστική ημέρα. Όπως σας είπα και πριν, έχει πολλή δουλειά γενικά, πόσο μάλλον που θα λείπω εγώ όλες αυτές τις μέρες. Ναι, δεν ξέρω πώς τα σκέφτομαι αυτά τα πράγματα και τα κανονίζω, αλλά έχω πει ότι το 26 θα αποκτήσω νέες εμπειρίες και το κάνω, οπότε έχει και αυτό λογικά κάποιο τίμημα. Έτσι λοιπόν ετοιμαζόμαστε για να πάμε για ένα μπέργκερ. Δεν θα κάνω τίποτα τρομερό, έτσι. Λίγο πιο εμφανής είμαι, γιατί έτσι όπως είμαι, γάμισέ τα. Καλά, κούκλα είμαι, αλλά ψιλοκατάλαβες. Δεν ξέρω ρε κορίτσια, σας έχει τύχει καμιά φορά να βάφεστε και εκεί που βάφεστε να αισθάνεστε ότι είστε κλόουν? Αυτό έχω πάθει τώρα. Αισθάνομαι κλόουν. Όχι και κλόουν. Last but not least, this is my outfit. Απλή, λιτή, χαλαρή, απέριτη. Κούκλα όμως, έτσι. Έβαλα και το σκουλαρίκι μου. Και πάμε για ακόμα ένα review burger, φίλε. Τι θα πιείτε? 2 Coca-Cola Zero, παρακαλώ. Δεν άλλο, δεν είναι. Έχω δωρή. Να δούμε. Κόβω. Πώς γίνεται να είναι Γιάμι. Λοιπόν, παιδιά, να το. Λάλατο. Το περιμένω 1/4. Έχω υδρώσει το μεταξύ. Spicy. Καλά, εσύ τρως και full spicy, ρε φίλε. Πρώτα τρώτε εσείς και μετά εγώ, ορίστε.
Αυτό είναι πιο ωραίο από το χάνκι πάνκι. Πολύ ωραίο. Μόλις τελείωσα, το classic γαμάει. Μπράβο. Αλήθεια πες τώρα. Αλήθεια σου λέω, μάλλον. Είναι το δεύτερο αγαπημένο μου μπέργκερ που έχω φάει. Αλήθεια. Και τρώω μπέργκερ. Το άλλο ποιο ήταν που έχεις φάει? Το πρώτο μου αρέσει το γκόρντο. Το κορδό. Μ' αρέσει πολύ. Παιδιά, πολύ ωραίο. Και παραγγείλαμε και ένα chicken. Χιχι. Για δώσε μου κοκακολίτσα.